Στην ενδυνάμωση του τουρισμού υγείας επικεντρώθηκαν σήμερα οι συμμετέχοντες στη Διεθνή Ημερίδα που πραγματοποιήθηκε στο Ηράκλειο και ήταν αφιερωμένη στην ανάδειξη και προβολή στο εξωτερικό της υποβοηθούμενης αναπαραγωγής στην Ελλάδα. Όλοι μας μέσα σε αυτή τη διαδικασία, έχοντας στόχο να αυξήσουμε τον πλούτο της χώρας, ψάχνουμε για λύσεις ώστε η μεγάλη βιομηχανία παραγωγής πλούτου στη χώρα μας, που είναι ο τουρισμός, να μπορεί να επεκταθεί. Μία από αυτές τις προσπάθειες είναι και ο ιατρικός τουρισμός, όπου έχουμε όλες τις προϋποθέσεις, το επιστημονικό, το ιατρικό, το νοσηλευτικό προσωπικό, τις υποδομές, προκειμένου να μπορέσουμε να πετύχουμε το στόχο μας, που δεν είναι άλλος από την επέκταση της τουριστικής περίοδου. Το κάνουμε όχι μόνο στην Κρήτη, αλλά σε ολόκληρη την Ελλάδα, γιατί το σύνθημά μας είναι ότι ο τουρισμός υγείας δεν ανήκει στην Αττική μόνο, αλλά σε ολόκληρη την Ελλάδα και πρέπει να αναπτυχθεί σε ολόκληρη την Ελλάδα. Η ημερίδα πραγματοποιήθηκε από το Συμβούλιο Ελληνικού Ιατρικού Τουρισμού, παρουσία του Περιφερειάρχη Αττικής και Προέδρου του Ιατρικού Συλλόγου Αθηνών Γιώργου Πατούλη, ο οποίος σχολίασε ότι ο τουρισμός υγείας αποτελεί μια κομβική σημασία επιλογή που λειτουργεί ως πολλαπλασιαστής ωφελειών για την οικονομία της χώρας. Αλλά υπάρχουν και άλλα τμήματα της υγείας που έχουν μεγάλο ενδιαφέρον. Η οδοντιατρική, όπου οι εμφυτεύσεις οδειών είναι πολύ ποιοτικές εδώ στην Ελλάδα και πολύ χαμηλού κόστους. Η πλαστική χειρουργική, μπορώ να σας πω, πάρα πολύ σημαντικές εξειδικεύσεις υπάρχουν και στη ρομποτική με πολύ σημαντικούς επιστήμονες, και όλα αυτά λοιπόν μαζί μας δίνουν πλέον τη δυνατότητα να ελπίζουμε σε καλύτερο μέλλον και ότι πλέον η χώρα μας μπορεί να στηριχθεί στον πυλώνα που λέγεται θεματικός τουρισμός, ιατρικός τουρισμός. 36 δισεκατομμύρια θα είναι για φέτος ο τζίρος που θα κάνει ο τουρισμός από τους τουρίστες ευζοίας και είναι μια πολύ μεγάλη ευκαιρία για την Κρήτη να μπορέσει να απευθυνθεί σε αυτούς τους ανθρώπους και να μπορέσει να αυξήσει, να βελτιώσει το τουριστικό της προϊόν και να αυξήσει τον τζίρο της από εκεί. Στην Κρήτη κάθε χρόνο αυξάνονται οι γυναίκες που δέχονται υπηρεσίες υποβοηθούμενης αναπαραγωγής, με δεδομένη την επάρκεια και το υψηλό επίπεδο ιατρικών υπηρεσιών από τη μια και τα συγκριτικά πλεονεκτήματα του τόπου ως τουριστικού προορισμού από την άλλη. Μπορούν να φιλοξενήσουν και ανθρώπους που έχουν ανάγκη για να θεραπευτούν σε πολύ συγκεκριμένα κέντρα και για συγκεκριμένες, εάν θέλετε, εξειδικεύσεις. Ένα από αυτά πρέπει να πούμε, και είμαστε ήδη πλέον στην πέμπτη θέση της παγκόσμιας κατάταξης του ιατρικού τουρισμού, είναι η αναπαραγωγική και αν θέλετε εξωματική γονιμοποίηση, που αυτό μας βάζει σε πολύ υψηλά στάνταρς και με πολύ καλές δυνατότητες για το μέλλον. Και εμείς στην περιφέρεια κάνουμε ιατρικό τουρισμό εδώ 30 χρόνια τώρα, το Κέντρο Γονιμότητας Κρήτης. Ξεκινήσαμε με Τούρκους πριν 30 χρόνια και το έχουμε από όλο τον κόσμο. Έχουν γεννηθεί δηλαδή στη μακρινή Αυστραλία 60-70 παιδιά δικά μας, φανταστείτε. Άσε Καναδά, Αμερική, Ευρώπη κλπ. Για να το λέω για να αντιληφθείτε το μέγεθος σημασία. Όταν έχουμε λοιπόν περίπου 300 διανυκτερεύσεις το χειμώνα κάθε μήνα, και το καλοκαίρι υπερδιπλασιάζονται οι διανυκτερεύσεις αυτές στο Ηράκλειο και στην ευρύτερη περιοχή της Κρήτης, Ελούντα, ειδικά Χερσόνησο. Λοιπόν, ένα σημαντικό κομμάτι, βοηθάει όλη την κοινωνία. Σε ό,τι αφορά δε την πολυπόθητη επιμήκυνση του τουρισμού, η παράμετρος του τουρισμού υγείας ανοίγει διάπλατα το δρόμο για μια τέτοια προοπτική και μάλιστα με επαναλαμβανόμενους επισκέπτες. Επιστρέφουν, μας φέρουν τα παιδιά να μας τα δείξουν, να χαρούν μαζί, να μας καλέσουν έξω, να μας καλέσουν στη βάφτιση που θα κάνουν. Καμιά φορά γίνεται και εδώ, άλλες φορές στο εξωτερικό. Έχουμε δηλαδή, είναι δεσμοί ζωής με τα ζευγάρια αυτά, ο κόσμος αυτός. Και βέβαια είναι ένας κόσμος ο οποίος αφήνει χρήματα στην περιοχή μας, διότι είναι από το μέσο όρο και πάνω κοινωνικο-οικονομικού επίπεδου. Ο μόνος δρόμος είναι επίδοση και πάλι! Στο περιθώριο της Διεθνούς Ημερίδας που πραγματοποιήθηκε στο Επιμελητήριο του Ηρακλείου, εργαζόμενοι στο χώρο της υγείας με συνθήματα και πανό διατύπωσαν την αντίδρασή τους στην εμπορευματοποίηση της υγείας, όπως τόνισαν, αλλά και την κατάρρευση του Εθνικού Συστήματος Υγείας, όπως είπαν, στο βωμό του κέρδους. Η κυβέρνηση μπορεί να ήρθε με φόρο να εμπορευματοποιήσει τα πάντα, αλλά με την ίδια φόρα και οι εργαζόμενοι δεν έχουν πει την τελευταία τους λέξη, θα βρίσκονται καθημερινά στον δρόμο του αγώνα για να ανατραπεί αυτή η πολιτική.